Ψάχνω μια γυναίκα μέσα σ' όλη την Αθήνα που να τρώει με τα δυο της χέρια προβατίνα. Ψάχνω μια γυναίκα μέσα σε όλη την Ελλάδα που να ρίχνει το κρεμμύδι μες στη φασολάδα. Μία ήθελε ολόγκουρμε, εστιατορία και κύριλε. Με ρώταγε αν είναι όλα κομπλέ, με βλέπω πάλι για μπέλα λέ. Η μία ήθελε ολόγκουρμε,